Ίκαρους είναι ένα έργο που έδωσε την ευκαιρία σε συνεργασία με το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο, που είναι και ο συντονιστής του έργου, να μελετήσουμε μια πραγματικά καινοτόμο τεχνολογία, ένα νέο εργαλείο ψεκασμού που παρουσιάζει μεγάλο ενδιαφέρον και έχει σίγουρα δυνατότητες ανάπτυξης, έτσι ώστε να χρησιμοποιηθεί κατάλληλα στη φυτοπροστασία. Για το λόγο αυτό δημιουργήθηκε η ομάδα εργασίας του ΕΣΥΒ για την υποστήριξη και παρακολούθηση της εξέλιξης του έργου. Η ομάδα αυτή αποτελείται από ανθρώπους της βιομηχανίας της φυτοπροστασίας που έχουν γνώσεις και εμπειρία πάνω στα αντικείμενα της ψηφιακής γεωργίας, της γεωργίας ακριβίας και βέβαια της φυτοπροστασίας. Και αυτή η συνολική γνώση και εμπειρία βοήθησε στον εμπλουτισμό ενός πιλωτικού προγράμματος πειραμάτων με χρήση των ψεκαστικών drones σε κύριες ελληνικές καλλιέργειες, όπως είναι το καλαμπόκι, το βαμβάκι, το σιτάρι, το ρύζι, η ελιά και το αμπέλι. Σκοπός ήταν να καταλήξουμε σε σημαντικά επιστημονικά συμπεράσματα όσον αφορά τη χρήση των ψεκαστικών drones και να συμβάλλουμε σε επιστημονική γνώση μέσω του ευρωπαϊκού έργου Ίκαρος. Και πάνω σε αυτή τη γνώση να βασιστεί ένα νέο νομοθετικό πλαίσιο που θα ορίζει τις παραμέτρους της χρήσης των ψεκαστικών drones στη γεωργία. Μελετήθηκαν και υπήρξαν συμπεράσματα σχετικά με τις ιδανικές συνθήκες και παραμέτρους του ψεκασμού σε συνθήκες αγρού, την αποτελεσματικότητα αλλά και τη διασπορά του ψεκαστικού νέφους σε σύγκριση πάντα με τα υφιστάμενα συμβατικά ψεκαστικά μηχανήματα. Οπότε ναι, με βεβαιότητα μπορούμε να πούμε ότι πολλές από τις προσδοκίες μας ικανοποιήθηκαν. Αξίζει να αναφερθεί ότι μέχρι να γίνει πράξη η θεσμοθέτηση σαφούς νομοθετικού πλαισίου για τη χρήση των ψεκαστικών drones, κάτι τέτοιο διαφαίνεται με τη δημοσίευση του Food and Feed Omnibus από την Ευρωπαϊκή Ένωση, η χρήση των drones εξακολουθεί να απαγορεύεται στην Ευρώπη και στην Ελλάδα βέβαια ως αεροψεκασμός. Για το λόγο αυτό μάλιστα για όλες τις εφαρμογές είχαμε λάβει τις απαραίτητες άδειες πειραματισμού από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Οι πειραματικοί ψεκασμοί πρόσφεραν κάποια ενδεικτικά αποτελέσματα δεδομένου ότι δεν υπάρχουν αυστηρά πρωτόκολλα ψεκασμού. Και αυτά τα ενδεικτικά αποτελέσματα μας δίνουν μια πρώτη εικόνα πρώτον για την οικονομικότητα του μέσου ψεκασμού με εξοικονόμηση νερού λόγω μικρότερου όγκου ψεκαστικού ίκρου και βέβαια εξοικονόμηση καυσίμου. Δεύτερον, για την αποτελεσματικότητα και την ασφάλεια του ψεκασμού με ικανότητα κάλυψης της φυλλικής επιφάνειας σε ανώτερα και κατώτερα στρώματα και μειωμένη διασπορά του ψεκαστικού νέφους. Ενώ μπορούμε να πούμε ότι πήραμε επίσης εικόνα για τη δημιουργία προτάσεων για συγκεκριμένες χρήσεις που αξίζουν περαιτέρω μελέτη, όπως συγκεκριμένες καλλιέργειες, ρύζι, καλαμπόκι, βαμβάκι, συγκεκριμένες συνθήκες χωραφιού, επικλινείς αμπελώνες ή ελαιώνες, συγκεκριμένους εχθρούς, ακόμα και συγκεκριμένα στάδια ανάπτυξης των καλλιεργειών.